Γεια σας! Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε πώς μπορούμε να προσθέσουμε μια σελίδα περιεχομένου στο ηλεκτρονικό μας μάθημα. Για να γίνει αυτό, αρχικά θα πρέπει να θέσουμε το μάθημα σε κατάσταση επεξεργασίας, κάνοντας κλικ στο πράσινο κουμπί επάνω δεξιά. Στη συνέχεια, εντοπίζουμε τη θεματική περιοχή στην οποία θέλουμε να δημιουργήσουμε τη νέα σελίδα και κάνουμε κλικ στον τίτλο της. Αμέσως εμφανίζεται ο σύνδεσμος «Προσθέστε μία δραστηριότητα ή περιεχόμενο», τον οποίο και επιλέγουμε. Στο νέο παραθυράκι που εμφανίζεται θα πρέπει να εντοπίσουμε στη στήλη περιεχομένου την επιλογή σελίδα. Στη συνέχεια, και αφού κάνουμε κλικ πάνω σε αυτήν, πατάμε το κουμπί προσθήκη. Στη νέα σελίδα που εμφανίζεται, αρχικά θα πρέπει να συμπληρώσουμε ένα όνομα για τη σελίδα που δημιουργούμε. Το όνομα αυτό θα εμφανίζεται στην αρχική σελίδα του μαθήματος. Για παράδειγμα, πληροφορίες διδασκόντων. Στο πεδίο περιγραφή, αρκεί να συμπληρώσουμε μια σύντομη περιγραφή σε σχέση με το περιεχόμενο της σελίδας. Αυτό είναι προαιρετικό. Για παράδειγμα, μπορούμε να συμπληρώσουμε σύντομο βιογραφικό και ώρες γραφείου. Αν θέλουμε η περιγραφή να εμφανίζεται στην αρχική σελίδα του μαθήματος, τότε αρκεί να ενεργοποιήσουμε την αντίστοιχη επιλογή «Εμφάνιση περιγραφής στην αρχική σελίδα του μαθήματος». Στο πεδίο περιεχόμενο θα διαμορφώσουμε το περιεχόμενο της νέας σελίδας. Έτσι μπορούμε να πληκτρολογήσουμε το περιεχόμενο της σελίδας που επιθυμούμε. Για παράδειγμα, στη συνέχεια μπορούμε να μορφοποιήσουμε το κείμενο αυτό χρησιμοποιώντας τα εργαλεία που βρίσκονται στο επάνω μέρος του Text Editor. Στο σημείο αυτό να υπενθυμίσουμε ότι κάνοντας κλικ στο πρώτο εικονίδιο εμφανίζονται άλλες δύο γραμμές εργαλείων. Τα εργαλεία αυτά αναλύονται περαιτέρω στο σχετικό βίντεο για τον επεξεργαστή κειμένου. Λίγο πιο κάτω, στην περιοχή εμφάνιση, θα αποφασίσουμε εάν θέλουμε η νέα σελίδα που δημιουργούμε να εμφανίζεται ενσωματωμένη μέσα στο περιβάλλον του Moodle, οπότε επιλέγουμε ανοιχτό, ή αν θέλουμε να εμφανίζεται σε αναδυόμενο παράθυρο. Ας επιλέξουμε προς το παρόν το ανοιχτό, να δούμε τη λειτουργία αυτού και στη συνέχεια θα επιλέξουμε το αναδυόμενο παράθυρο. Οι περιοχές συχνές ρυθμίσεις μονάδας και περιορισμός διαθεσιμότητας είναι κοινές για όλους τους τύπους περιεχομένου και όλους τους τύπους δραστηριοτήτων που προσθέτουμε στο ηλεκτρονικό μας μάθημα, γι' αυτό και σχολιάζονται σε ξεχωριστό βίντεο. Στη συνέχεια, πατήστε αποθήκευση και επιστροφή στο μάθημα. Από την αρχική σελίδα του μαθήματος διαπιστώνουμε ότι η νέα σελίδα μόλις δημιουργήθηκε. Έτσι εμφανίζεται ο τίτλος αυτής καθώς και η σύντομη περιγραφή που εισάγαμε έτσι ακριβώς όπως ορίσαμε. Εάν κάνουμε κλικ πάνω στον τίτλο της σελίδας, τότε αυτή θα εμφανιστεί στο ίδιο παράθυρο και μάλιστα ενσωματωμένη μέσα στο περιβάλλον του Moodle. Ας επιστρέψουμε τώρα στην αρχική σελίδα του μαθήματος. Κάνοντας κλικ στην επιλογή επεξεργασία στα δεξιά της νέας σελίδας που δημιουργήσαμε, αναδύεται ένα μενού από το οποίο επιλέγουμε ρυθμίσεις ώστε να επιστρέψουμε στη σελίδα ρυθμίσεων που χρησιμοποιήσαμε για τη δημιουργία της σελίδας. Στη φόρμα ρυθμίσεων εντοπίζουμε την περιοχή εμφάνιση και αυτή τη φορά θα επιλέξουμε αναδυόμενο παράθυρο και θα πατήσουμε αποθήκευση και επιστροφή στο μάθημα. Αν τώρα κάνουμε κλικ πάνω στον τίτλο της σελίδας από την αρχική σελίδα του ηλεκτρονικού μαθήματος, τότε θα δούμε ότι η νέα σελίδα εμφανίζεται σε αναδυόμενο παράθυρο και μάλιστα χωρίς να εμφανίζονται δεξιά και αριστερά τα μπλοκ του ηλεκτρονικού μαθήματος, χωρίς δηλαδή η σελίδα να είναι ενσωματωμένη στο περιβάλλον του ηλεκτρονικού μας μαθήματος. Για οτιδήποτε χρειαστεί, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στα τηλέφωνα 99 72 72 και 99 53 81. Επίσης, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου στη διεύθυνση e-learning@aouth.gr. Σας ευχαριστούμε θερμά για την προσοχή σας.